δεν χάνονται, λίγο αλλάζουν μόνο. Είναι κι αυτό το ψέμα, ένα μεγάλο ψέμα που έχω πει. Τα λάθη μου τα δίκαζα τις νύχτες, φυλάκιζα τα λόγια στη σιωπή. Σε μας τις είπα κάποτε, ταιριάζουν μόνο οι αλήθειες, το πιο μεγάλο ψέμα που έχω πει. Τα λάθη μου τα δίκαζα τις νύχτες, φυλάκιζα τα λόγια στη σιωπή. Σε μας τις είπα κάποτε, ταιριάζουν μόνο οι αλήθειες, το πιο μεγάλο ψέμα είναι αυτό το ψέμα, το πιο μεγάλο ψέμα που έχω πει. Φίλοι και φίλες, ακούτε Sport News 90,1. Μπορείτε να μας ακούσετε και διαδικτυακά στο sportnews901.gr. Είχαμε το μέλος της Κεντρικής Εκτελεστικής Επιτροπής του ΣΥΡΙΖΑ προηγουμένως, τον κύριο Τόλιο, σε μια αρκετά ενδιαφέρουσα συνέντευξη. Τράβηξε ξανά σε μάκρος, θα μπορούσαμε να πούμε. Και ενώ είχαμε εστιάσει σε οικονομικά θέματα και σε θέματα ευρωεκλογών, με τον επόμενο καλεσμένο μας θα έρθουμε και θα προσγειωθούμε στα τοπικά ζητήματα που απασχολούν την πόλη μας, στις τοπικές δημοτικές εκλογές και όχι μόνο. Στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής μας γραμμής έχουμε τον κύριο Δημήτρη Τσιάρα. Κύριε Τσιάρα, καλημέρα. Καλημέρα κύριε Νάρη, σε εσάς και στους ακροατές σας. Θα πρέπει να πω ότι ο κύριος Τσιάρας είναι υποψήφιος με τη Νέα Λάρισα του Ντίνου Διαμάντου, υποψήφιος δημοτικός σύμβουλος, και όχι μόνο. Είναι και μέλος του κινήματος της Ελληνικής Επαναφοράς, για το οποίο θα συζητήσουμε για κάποια πράγματα που έχει ανεβάσει τώρα τελευταία στην ιστοσελίδα και για όλη την συνέχεια που είχαμε. Καταρχήν, εγώ θα πρέπει να πω κάτι το οποίο αναφέρθηκε με τον προηγούμενο μιλητή έτσι στα ψηλά. Έκανα μία βόλτα χτες στο κέντρο της πόλης και σε προσωπικό επίπεδο, επειδή είμαι απολύτως αντίθετος με τη λειτουργία των καταστημάτων τις Κυριακές, μπορώ να πω ότι στεναχωρέθηκα, γιατί είδα πολλά καταστήματα στο κέντρο ανοιχτά. Δεν ξέρω τι πρέπει να κάνουμε τελικά ως πόλη, ως κοινωνία, για να περάσουμε στον κόσμο το αυτονόητο. Η ελπίδα έρχεται από το ότι δεν είδα κόσμο να ψωνίζει πολύ. Οπότε εκεί είναι διαφορετικά. Τσιμπήσανε τα τοπικά καταστήματα. Ναι. Τσιμπήσανε και πέσανε στη λούπα των πολυεθνικών, διότι για αυτούς ξεκίνησε να υπάρχει αυτό το καινούργιο ωράριο, να είναι πολλές Κυριακές το χρόνο ανοιχτά. Και να θυμίσουμε λίγο και στους ακροατές σας ότι η μνημονιακή συγκυβέρνηση ήθελε να είναι σχεδόν όλο το χρόνο ανοιχτά τα καταστήματα, σχεδόν κάθε Κυριακή. Ναι, και ίσα ίσα που καταφέρανε και το κρατήσαν για 7 Κυριακές. Έτσι, απειλήσανε Μητροπολίτες με αφορισμούς, είχαμε τέτοια σκηνικά για να μην περάσει εξ ολοκλήρου το νομοσχέδιο αυτό. Μάλιστα. Δεν ξέρω όμως τι γίνεται. Ίσως την επόμενη φορά, θα ήθελα να ξέρω πότε είναι η επόμενη Κυριακή,
Για να πιάσω τους αντίστοιχους προέδρους εδώ εμπορικών συλλόγων, κέντρου Λάρισσας, σύλλογοι υπάρχουν οι οποίοι εξ όσων γνωρίζω αντιτίθενται στην λειτουργία, και να κάνουμε κάτι πιο συγκροτημένο και οργανωμένο, έτσι ώστε να το σταματήσουμε όσο μπορούμε τώρα στην αρχή, γιατί θα μας πάρει η μπάλα και το να βγεις με τα παιδιά σου και τους φίλους σου την Κυριακή και να κάνεις τη βόλτα θα είναι μια πολυτέλεια που μάλλον δεν θα την έχουμε. Έτσι. Τέλος πάντων. Η παγκοσμιοποίηση σε όλο το μεγαλείο. Η παγκοσμιοποίηση στην πόλη μας. Έτσι. Η παγκοσμιοποίηση στην πόλη μας. Και θα φύγουμε από εκεί τώρα να πάμε να πάμε πολύ στις εκλογές. Η Ελληνική Επαναφορά πήρε την απόφαση με στελέχη της να κατέβει στις δημοτικές εκλογές, συνεργαζόμενοι με την παράταξη Νέα Λάρισα του Ντίνου Διαμάντου. Θα ήθελα να μας πείτε τι έπαιξε ρόλο στην απόφασή σας αυτή, τι προσβλέπετε από την συμμετοχή σας και πώς βλέπετε γενικότερα τα πράγματα όσον αφορά αυτές τις αρκετά περίεργες δημοτικές εκλογές. Βεβαίως. Κύριε Νάρη, καταρχήν να σας ευχαριστήσω για την πρόσκληση. Θα ήθελα να πω ότι η Ελληνική Επαναφορά, ο οποίος είναι ένας ακομμάτιστος φορέας, η συντονιστική της Επιτροπή αλλά σύσσωμα και όλα τα μέλη αποφάσισαν ότι πρέπει να συμμετέχουμε στις δημοτικές εκλογές του Μαΐου. Αυτή η συμμετοχή μας ήταν εφικτή μόνο από την Δημοτική Παράταξη Νέα Λάρισα, καθώς ο υποψήφιος δήμαρχος ο Ντίνος ο Διαμάντος θεωρούμε ότι είναι εκείνη η προσωπικότητα που στο πρόσωπό του βλέπουμε πολλά από αυτά που και εμείς εκφράζουμε και πολλά από αυτά που επιδιώκουμε. Έχουμε πάρα πολλές κοινές προγραμματικές τοποθετήσεις, προτάσεις και συγκλίνουμε σε ένα ποσοστό προσέγγισης τουλάχιστον 90%. Γι' αυτό το λόγο αποφασίστηκε στελέχη μας και μέλη μας να είναι υποψήφιοι με τη Νέα Λάρισα και να συστρατευτούμε ως απλοί στρατιώτες και εμείς στη μεγάλη προσπάθεια για ανατροπή του τοπικού κατεστημένου. Μιλώντας για τοπικό κατεστημένο, τώρα είδα μια ανάρτηση που έχετε κάνει, δύο αναρτήσεις μάλλον, μία για τα Lidl θα μιλήσουμε μετά, και μία δεύτερη σε σχέση με τον δήμαρχο, τον νυν δήμαρχο, τον κύριο Τζανακούλη, ο οποίος πήγε στο δεύτερο γυμνάσιο Λύκειο μαζί με τον ηθοποιό τον κύριο Γεωργούλη. Ναι. Και έχετε μία λεζάντα επάνω, οπότε ξαναπήγε στα σχολεία δήμαρχη. Εντάξει. Πείτε μας λίγο γι' αυτό. Επίσκεψη, λέει, στο δεύτερο γυμνάσιο Λύκειο πραγματοποίησε σήμερα ο δήμαρχος Λαρισαίων κ. Τζανακούλης. Ναι, κοιτάξτε, είναι, να το πω με απλά λόγια, θεωρούμε αυτή την κίνηση του δημάρχου, όπως και το να εμφανίζεται λίγες εβδομάδες πριν τις εκλογές σε διαφόρους χώρους, από σχολεία μέχρι λαϊκές αγορές μέχρι οπουδήποτε, το θεωρούμε λίγο υποκριτικό, έτσι. Πιστεύετε ότι θα πάει σε λαϊκές αγορές? Το πετύχαμε στη λαϊκή αγορά του Σαββάτου, καθώς φεύγαμε στελέχη της Νέας Λάρισσας. Πετύχαμε τον δήμαρχο, τον Κώστα του Τζανακούλη εκεί πέρα και χαιρετηθήκαμε και πολλούς κόσμους το ρωτούσε, δήμαρχε, πώς και ήρθες από εδώ, ξέρω εγώ. Και μάλιστα εκείνος απάντησε σε εμάς, εσείς, λέει, τη δουλειά έχετε, εγώ είμαι εδώ συνέχεια. Τώρα το αν είναι εκεί συνέχεια στις λαϊκές αγορές, μας το απάντησε ο κόσμος, μας το απάντησαν οι μικροπολιτές, μας το απάντησαν οι παραγωγοί. Και δεν είναι, δυστυχώς δεν ήταν στις λαϊκές αγορές, η Δημοτική Αρχή, και μάλιστα υπήρχε αντιδήμαρχος που δεν ήξερε ότι γίνονται 2 και 3 λαϊκές ταυτόχρονα σε μία μέρα. Μάλιστα. Δεν χρειάζεται να σχολιάσω εγώ κάτι άλλο. Τώρα, όσον αφορά τα περί επισκέψεων με τον κύριο. Πώς τον λέει, Γεωργούλη, ναι. Γεωργούλη, ναι, τους τηλεαστέρες. Τους ξέρουμε καλά. Ανθρώπους αγωνιστές που έχουν δώσει μάχες ή απλούς ανθρώπους του πεζοδρομίου. Εδώ αυτούς να δούμε πότε θα μάθει ο κόσμος. Εμένα αυτό που μου είχε κάνει εντύπωση στην λαϊκή της Τετάρτης, όταν ήταν εκεί η περιοδία, η επίσκεψη που είχε κάνει ο κύριος Διαμάντος,
Ήταν μια υποβόσκουσα οργή που υπήρχε στον κόσμο σε σχέση με το καθεστώς παρανομίας. Κόσμος ο οποίος δεν έχει άδειες, κόσμος ο οποίος δεν ελέγχεται ή ελέγχεται επιλεκτικά. Δεν ξέρω κατά πόσο θράσος θέλει για να πάει κάποιος μετά από τόσο καιρό που έχει να πατήσει στη λαϊκή να πηγαίνει και να περνάει ξανά. Τέλος πάντων, τι να πει. Είναι δικαίωμά του να πάει όπου θέλει ο Δήμαρχος. Φυσικά δεν το διαπραγματευόμαστε αυτό το πράγμα, ότι είναι δικαίωμά του να πάει όπου θέλει και να κάνει ό,τι θέλει. Απλά εγώ θα πω το εξής. Ο καλύτερος, ας υποθέσουμε θεωρητικά το ιδεατό, ότι ο κ. Τζανακούλης είναι ο καλύτερος δήμαρχος όλων των εποχών. Λέω εγώ τώρα. Λοιπόν, ό,τι είχε να δώσει το έδωσε στην πόλη. Αυτή είναι η αλήθεια. 16 χρόνια είναι αυτά. 16 ολόκληρα χρόνια. Δηλαδή πρέπει να εκλεγεί ξανά κάτι, να μας πει ποιο έργο δεν τελείωσε και πρέπει να το τελειώσει, το τόσο μεγαλόπνο έργο και το τόσο απαιτητό που χρειάζεται οπωσδήποτε την παρουσία του για να έχει 21 πλέον χρόνια και όχι 16. Ίσως να κάνει τη Λάρισα πράσινη πόλη. Πρωτεύουσα πράσινης πόλης, πώς ήταν αυτό, ευρωπαϊκή πρωτεύουσα. Ευρωπαϊκή πρωτεύουσα πρασίνου, εντάξει, δεν έγινε, όπως και οι μεσογειακοί αγώνες δεν έγιναν. Τώρα από εκεί πέρα, εγώ τη Λάρισα δεν τη βλέπω πράσινη πόλη, τη βλέπω σκούρα πόλη, τη βλέπω γκρίζα πόλη. Ναι. Μα πώς να μην τη δει κανείς γκρίζα πόλη όταν πας στο Αλκαζάρ, κυκλοφορείς μέσα, λες και κυκλοφορείς σε κοτέτσι. Το ίδιο πράγμα συνέβαινε και στην κεντρική πλατεία και στην πλατεία Ταχυδρομείου. Το άσχημο σε όλη αυτή την υπόθεση ήταν ότι βλέπεις την τελευταία εβδομάδα, επειδή περνάω από την πλατεία, τη βλέπεις ότι είναι καθαρή. Δηλαδή, αδελφέ, έπρεπε να φτάσουμε στις εκλογές για να καθαρίσει η πόλη. Ή για να καθαρίσει η πλατεία, έστω και αυτό το λίγο που μπόρεσε να την καθαρίσει. Η ικανότητα, ας πούμε, τα προηγούμενα 4-5 χρόνια δεν υπήρχε να καθαρίσει αυτή η πόλη. Τέλος πάντων. Κύριε Νάρη, αγαπητέ Αλέξανδρε, μάλλον, να μου επιτρέψει να αποκαλέσω τον όρο αγαπητέ, είναι όντως έτσι. Απλά, εμένα σε προσωπικό επίπεδο, σαν Δημήτρη Τσιάρα, γενικά την ελληνική παραφορά, αλλά και τη Νέα Λάρισα, το πιστεύω αυτό, σίγουρα είναι τα προβλήματα της καθημερινότητας, το πράσινο, τα σκουπίδια κτλ, η καθαριότητα, αλλά το ξέρεις πολύ καλά και από τη δική σου φιλοσοφία, τα προβλήματα τα σοβαρά είναι άλλα. Λοιπόν, εδώ χρειάζεται μια ριζική αναγέννηση, λοιπόν, θέμελες αλλαγές στον τρόπο ζωής των Λαρισαίων πολιτών, όπως και των Ελλήνων πολιτών. Και θα πάμε εδώ τώρα στο κίνημα ελληνικής επαναφοράς και σε αυτά που προβάλλεται, στις θέσεις που προβάλλεται. Για πείτε μας λίγο. Βλέπω εδώ τώρα έχουμε τις 3 κύριες θέσεις, τους 3 πυλώνες: άμεση δημοκρατία, κοινωνική δικαιοσύνη και τοπική αυτοδύναμη ανάπτυξη. Εκεί θέλω να το συζητήσουμε. Γιατί είναι στα πλαίσια της καθόδου σας στα κοινά στις εκλογές αυτές. Πείτε μας λοιπόν καταρχήν για την τοπική αυτοδύναμη ανάπτυξη. Τι ακριβώς εννοείτε, τι ακριβώς πρεσβεύετε? Ωραία. Η τοπική αυτοδύναμη ανάπτυξη είναι ένας όρος ο οποίος, αν τον αναλύσουμε, περιέχει μέσα πάρα πολλά στοιχεία και πάρα πολλές προτάσεις και πάρα πολλά πράγματα. Δηλαδή, θεωρούμε ότι για να υπάρξει ουσιαστικά ανάπτυξη μιας πόλης, μιας κοινωνίας, λοιπόν, αυτή η ανάπτυξη πρέπει να είναι τοπική, όπως το λέει η λέξη, και αυτοδύναμη. Δηλαδή, να δώσουμε το πλεονέκτημα σε ανθρώπους